κάνει, έχει κάτω αρκετό υλικό, θα το γυρίσουμε, να πασαλιφθεί. Δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Μήπως θέλει λίγο παραπάνω αλατάκι και ρίγανη, βλέπω εις βάλει όχι, λίγο. είπαμε ότι όποιος θέλει παραπάνω αλάτι μπορεί να προσθέσει. Εμείς βάλαμε τη δοσολογία που χρειάζεται. Και εδώ στο τηλέφωνο που θέλει να κάνει ερωτήσεις σχετικά με το φαγητό που ετοιμάζει, λοιπόν στο 69 79 105 839. Εγώ νόμιζα να πάρει τηλέφωνο και να σου παραγγελία. Δεν είπαμε να γίνουν παραγγελίες. Εγώ νόμιζα για delivery, είναι αυτό, ναι. Για delivery, ναι. 69 79 105 839. Ωραία. Είστε τον κύριο Τάκη και τελείωσε. Τον κύριο Πάνο. Χτες η Γιάννη, σήμερα πάνω, ήρθαμε στο Μα μου ρόβα. βάλες χέρι άγριο, τι να κάνω. Δεν μπορούμε, κοιτάξτε να σου πω κάτι. Άμα σε αντιγράψουμε κανονικά, μπορεί να πει Λοιπόν, παίρνουμε την πύρα στην υγειά μας. Τι κάνεις εκεί. Ξεχάστηκα. Από το πάνω και την πήρα. Εσύ τη βάζεις μέσα. Αυτή είναι ξανθιά. Αυτή είναι ξανθιά, Αυτή κατάξανθη, πρασινομάτα. Πολύ ωραία πύρα. Άμα έχει πρασινομάτα, εντάξει, κάνει το φαγητό λουκούμι. Και τώρα έτσι επειδή ρίξαμε τα ζουμάκια μας, τώρα θα ρίξουμε το τέλος που βάλα το πίκελο από πάνω. Ωραία. Νομίζω ότι φτάνει. Για να δω πάνω, πώς έχεις πει. Τι ωραίο πράγμα. Είδατε τι ωραίο που είναι. Πού να αρχίσει να μυρίζει. Να δείτε τι ωραία που μυρίζει. Πραγματικά είναι πολύ όμορφο. Έχει πάρει και χρώμα αυτό το που βάλει μέσα. Μαγιονέζα με το άλλο. Βάζει και μαγιονέζα μέσα πάνω. Άμα θέλουμε ναι, αλλά καλύτερα να το βάλουμε ομίχτη μαγιονέζα γιατί πλέον στο τέλος. Α, μετά, πάνω. Να φτιάξουμε μια σώσα ας πούμε. Δεν μου λες, εδώ τώρα δεν μπορεί να έχεις τις πατατούλες άμα θες μέσα. Ή βάζεις μετά, Πιο ωραίο. Καλύτερο είναι για να τις κάνουμε τις πατατούλες ξεχωριστά. Να σου πω κάτι, εάν αυτό τώρα ρίξεις νερό μέσα, Ναι. το φέρεις σε ένα σημείο και βράσει κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή αφού ψηθούν αυτά λίγο και με ρίξει νερό. Δεν μπορεί να έχει ένα κρυθαράκι μέσα να γίνει με κρυθαράκι. Να το κάνουμε κοτόπουλο γιουβέτσι δηλαδή. Όχι, νομίζω ότι δεν πηγαίνει. Θα τραβήξει το γιουβετσάκι, το κρυθαράκι, όλα τα συστατικά. Πατατούλες θα έχουμε. Πατατούλες και ίσως είναι και καλύτερα τις πατάτες να τις κάνουμε σε άλλο ταψί. Όχι σε άλλο ταψί. Όπως να πάρω τη μυρωδιά από εδώ, τι άλλο ταψί. Και εδώ μπορούμε. Α, μπράβο. Και εδώ να βάλουμε λίγο πύρα παραπάνω και να Κοίταξε βάλουμε να πατατούλες. Ακριβώς. Ρίξε μια μελαχρινή τώρα. Να το δείξουμε εδώ στον κόσμο. Ωραία. Και φεύγω να πάω να το βάλω στο φούρνο. Μέσα στο φούρνο και μετά που τελειώνει την εκπομπή θα είναι έτοιμο και θα το δοκιμάσουμε να δούμε πόσο νόστιμο είναι. Η πίτσα δεν μου είπατε καλά λόγια. Πολύ ωραία. Η πίτσα ήταν φανταστική. Έφερα 4 κομμάτια. Κοίταξε πώς έχω γίνει σήμερα. Υπάρχει να έχω γίνει. Ωραία γυμναστική Έχω λοιπόν σήμερα. Να σήμερα, κάψουμε... σήμερα έχω πολύ κάψουμε γυμναστική. θερμίδες. Μετά θα πάμε κάτω για μπάνιο, θα περάσουμε από το γυμναστήριο και μετά θα πάμε για να ρίξουμε και τα πλάνα στην παραλία. Και τώρα θα κάνουμε την εκπομπή τη βραδινή, θα συμπληρώσουμε αυτήν εδώ και θα βγει όλο το πακέτο μαζί. Να το δουν οι τελευταίατές μας. Λοιπόν, φεύγω να πάω να το βάλω στο φούρνο. Και ζητάκι τα λέμε σε λίγο. Τα λέμε σε λίγο. Bye bye. Σε λίγο. Μελίνα Γιάλα για να συνεχίσουμε. Για να συνεχίσουμε εδώ πέρα, όσο ώρα εσείς μαγειρεύατε, εγώ φτιάχνα εδώ, διάβαζα τα τσοκολίστικα. Ναι. Θα βάλω το καπελάκι. Καπελάκι. Διάβαζα εδώ διάφορα. Τι βρήκες, τίποτα ενδιαφέρον. Δεν μπορώ να πω Πώς τα βλέπεις τα πράγματα. Τίποτα δεν ενδιαφέρον. Μάλλον δεν έχουμε θέματα αυτόν τον καιρό. Έχουμε Να πάει σου πω όλοι τώρα, για αυτά που διακοπές. βλέπουμε με τους βασιλείς και τους πρωθυπουργούς και τα άλλα, ο κόσμος από κάτω, εντάξει, ένα λαό δεν είναι, ταρακουνιέται που βλέπει τη κλειδί και το έτσι και τα αεροπλάνα και τον πλούτο και τα αυτά. Τι είναι ένα μέρος λαού. Μεγάλο λαός, μεγάλο μέρος λαού. Και Δεν δεν τα είναι γιατί σου λέει όλα αυτά, εγώ θα τα πληρώσω. Από τη δικιά μου θα πληρώσω. Και όλα τα χθεσινοβράδια. Όχι μόνο για την Ελλάδα, μιλάω γενικά για όλους τους Για λαούς. όλο τον κόσμο, αλλά Δηλαδή περισσότερο μας τα πληρώνουν επηρεάσουν. τώρα οι πολλοί για τους λίγους, να κάνουν το κέφι. Δεν μας τα επηρεάσουν. Δεν ξέρω πώς τότε οι βεγγαλικά πρέπει να πέσανε. Καλύτερα να μην τα δείχνουν όμως τόσο πολύ. Όχι να το σώμα αυτό να το δείξουν, άλλο λέω εγώ. Να μην δείχνουν τη χλειδί, τον πλούτο αυτό γιατί τους εξαγριώνουν. Ναι, γιατί ο άλλος δεν έχει στη γειτονιά του να πάει το γιαούρτι να πάρει. Το γιαούρτι που λέγαμε. Το γιαούρτι που λέγαμε. Εντάξει, όταν περνάς άσχημα, αρχίζει το μίσος μετά από εκεί πέρα. Σου λέει τώρα αυτός έχει και εγώ δεν έχω ούτε να περάσει, αυτός μου παρουσιάζεται με... Παρουσιάζεται εκεί με τα κρουαζιερόπλοιά του, με τα Aqua Mariana 3.000 ευρώ. Έχει βραδιά στο Aqua Maria, αυτό το κρουαζιερόπλοιο. 1 εκατομμύριο τη βραδιά. βραδιά. Ναι. Έχεις 1 εκατομμύριο βραδιά. Αυτές είναι ανισότητες οι μεγάλες. Τώρα θα πεις εμείς είμαστε... Μα δεν υπάρχει, υπάρχουν δύο. Φτιάξουμε τον κόσμο, όχι, αλλά... Δεν φτιάξει τον κόσμο, αλλά να δώσουν κάτι. Όχι, εγώ τι πιστεύω. Δηλαδή,
να βρεθεί ένας τρόπος από ορισμένα χρήματα τα οποία όχι να τα παίρνουν οι κυβερνήσεις, να παίρνουν οι φτωχοί. Να βάζουν πάνω σε διάφορα. Γιατί? Σε διάφορους λογαριασμούς που κάνανε παλιά, αλλά θα τα δίνουν εκεί. Γιατί να μην τα δίνουν? Δεν γίνονται τα πράγματα. Και μεθαύμα δεν γίνεται. Εντάξει. Και τότε θα υπάρχει αυτή η ανισότητα, η τρομακτική ανισότητα, με αποτέλεσμα να γίνονται αυτά που γίνονται. Να σου πω κάτι, Και όλα οι αυτά. τρομοκρατίες και όλα από εκεί ξεκινάνε. Και καλά κάνουν και μπούμερακ θα γυρίσουν όλα αυτά επάνω τους κάποια στιγμή, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να βρεθεί κάποιος να Όταν δώσει. υπάρχουν τόσοι λαοί που αυτή τη στιγμή υποφέρουν, δηλαδή, άμα πιάσει την Ασία όλη, γίνεται πανικός. Ινδίες, Πακιστάν, μετά Κίνα, Νότια, εκεί όλα αυτά τα μέρη και που έχουν και θρησκείες περίεργες. Και έχουν βέβαια και υπάρχουν και χριστιανοί, αλλά γενικότερα όταν υπάρχει τόσο φτώχεια, Μην πηγαίνεις. όταν υπάρχει ένα Αφγανιστάν τελειωμένο, το έχουν μέσα και το έχουν διαλύσει όλοι, Μην όταν υπάρχει ένα Ιράκ που τόσο είναι μακριά. Κοίταξε, να σου πω κάτι. βλέπουν αυτοί τώρα οι λαοί παρακολουθούν τηλεοράσει και βλέπουν Ναι. τους μεγάλους όλους που τα έχουν κάνει ρημαδιό και βλέπουν και μπαίνουν με τα κότερά τους, με τη λιμουζίνα κτλ. Δεν τους τη βαράει, δεν τους τη δίνει στο κεφάλι. Πώς γίνεται, είναι δυνατόν να μην τους μισούνε και να μην θέλουν να τους βάλουν μπόμπες? Καλά τους κάνουν. Τι καλά τους κάνουν? Καλά τους κάνουν και θέλουν να τους βάλουν πόμπες και να τους μισούν. Αυτό δεν σου λέω. Και ακόμα χειρότερα γιατί θα τους τους έχουν λέω. γραμμένους. Αλλά να σου πω όμως κάτι, δεν φταίει και ο κόσμος ο απλός. Τα έχουν 5, αυτοί οι 5 όμως ποτέ δεν θα πάθουν τίποτα και δεν παθαίνουν τίποτα. Και την τρώνε, την πληρώνουν όλοι οι άλλοι. Ο Λαουτζίκος, τα παιδάκια, τα μωρά. Αυτό είναι. Ναι. Και πότε την πληρώνουν? Πιο πολύ την Βάζουν πληρώνουν μπόμπες, οι άλλοι. πάνε βάζουν τώρα Ιρακίνοι, σκοτώνουν καμιά 30-50 από τους Που είναι σκοτώνουν τους μεγάλους. παιδάκια, τα Μα δεν πάμε παιδάκια στο Θεού και δεν κάνουμε τώρα πολιτική συζήτηση, ούτε μας ενδιαφέρει. Απλά συζητάμε τώρα που βλέπω τη κλειδί εδώ πέρα ναι. και το χρήμα που ρέει άφθονο εδώ. Ρέει άφθονο για ορισμένους, για πάρα πολλούς λίγους. Αυτή είναι και η τυχερή, άτυχη, ξέρω εγώ, καθένας. Όλοι την εθνική είναι, αλλά λέμε τώρα ότι θα μπορούσαν Όλοι στο ίδιο καταλήγουμε. να βελτιωθούν, όχι, να βελτιωθούν οι συνθήκες ζωής για ορισμένους ανθρώπους. Δηλαδή αυτοί που τα βγάζουν πάρα πολύ δύσκολα και πρέπει να κατά κάποιο τρόπο να βοηθηθούν. Εγώ έτσι νομίζω. Πρέπει να βοηθούν ορισμένες κατηγορίες ανθρώπων. Παραδείγματος χάρη, όταν είσαι όχι κομπίνα, όχι λαμογιό, να είσαι πραγματικά άπορος, να είσαι σε πολύ δύσκολη θέση, να μην έχεις τίποτα στον κομμία και να σε έχουν καταλήψει όλοι. Και ειδικά στην Ελλάδα αυτό συμβαίνει. Στην Ελλάδα δεν ενδιαφέρεται κανένα. Μοναξιά. Είναι πολύ λίγα τα ιδρύματα αυτά που δέχονται άπορους. Κάτω στην Αθήνα και τώρα τους διώξανε κιόλας λόγω Ολυμπιάδας, είχαν διώξει. Ζητιάνοι. Λοιπόν, πήγαμε σε τώρα μια... τους μισούνε όλοι αυτοί. Ξέρεις τι, και ίσως κακός που δεν το έφερα να σου έδειχνα φωτογραφίες. Πήγαμε σε μια εκθέση φωτογραφίες ενός φίλου μας, του Γιώργου του Αγγελάκη. Αν και λίγο τη μουσική πάνω, αν και λίγο. Λοιπόν, γιατί έλεγες με για τον Αγγελάκο? Έλεγα για ένα φίλο μου, τον Γιώργο Αγγελάκο, ο οποίος έκανε μια έκθεση φωτογραφίας καταπληκτική, πραγματικά. Την έκανε στον Γκάζι, σε ένα μαγαζί. Την είχε την έκθεση εκεί πέρα περίπου 10 μέρες, 12. Λεγόταν Αθήνα, όχι 2004, 2004, δηλαδή Αθήνα 8 και 4. Σαν ώρα το είχε γράψει, η οποία ήταν συγκλονιστική βέβαια. Έπαθα σοκ όταν την είδα. Για όσο καταλάβεις, έβλεπα και ανατρίχιαζα στη συνέχεια. Μέχρι που κόντεψα να δακρύσω. Λοιπόν, μπαμπά. Συγγνώμη, θεία. Όχι, καλά έκανε. Λοιπόν, το κοριτσάκι μου εδώ, η Μελίνα, μου δεν το φιλήσω εδώ. Έπρεπε να σου είχα φέρει, να σου... Κάτσε, άστα φιλιά παιδάκι τώρα. Άσε με τώρα, μην πιάσει το συγκινητικό, περίμενε. Λοιπόν, που είναι και μουσικός και παίζει και πιάνο. Δεν χρειάζεται, αυτά τα θα μας παίξει κομμάτια. Ναι, θα σας παίξω αργότερα. Λοιπόν, μίλαγε για όλη τη φρίκη, για όλο τον εφιάλτη της Αθήνας. Δηλαδή, έδειχνε τα πάντα, Ναι. Φτώχειες, κατατρεγμούς, ζητιάνους, νεκρούς μέσα στον δρόμο. Πραγματικές φωτογραφίες όμως, έτσι. Να σου πω κάτι, τελικά, άμα βλέπουν την εκπομπή και αρχίσουμε τέτοια, θα την κλείσουν όλοι. Πάμε. Δεν την κλείσουνε, γιατί την πραγματικότητα αυτή. Πάμε αλλού, αλλάζουμε θέμα. Άρα δεν θέλουμε την πραγματικότητα να βλέπουμε. Πώς θα τη δεις? Μέχρι ένα σημείο και το reality το βλέπεις σταματάει κάποια στιγμή, τελειώνει. Αλλάζουμε τώρα. Άντε να αλλάξουμε, να πάμε σε τίποτα πιο ευχάριστο. Πιο ευχάριστο, μπράβο. Πιο ευχάριστο, πού να πάμε? Το πιο ευχάριστο για αυτό τώρα είναι το κοτόπουλο πυράτο. Το πυράτο, τι θα πει αυτό? Ρε το πυράτο.
Δηλαδή, αν έβαζε τη ουίσκα, γιατί ήταν να βρει κάτω. Ανεβάζω. Θα το ρίξουμε και λίγο. Ωραίος ο μάγειρας, καλά τα πάει. Για χαρά. Για δες, Μελά, τι άλλο λένε τα περιοδικά. Άστο το. Το πιάσουμε το χάι. Όχι αυτό, εδώ να σου πω, Ποιος θα το λέει δείξει, το υλικό? κάτι που μα... Α, εδώ λέει για το Θάνο Κεντέρι ότι θα ήταν ο τελευταίος. Τι θα έκανε. Ναι. Ναι, λαμπαδρόμος, ο οποίος θα άναβε τη φλόγα. Τελικά την πήρε ο Κακλαμανάκης, το παιδί του ανέμου κι αυτός, ο οποίος την άναψε. Ο Κεντέρης τελικά δεν έχουμε μάθει ακόμα με τη Θάνου τι έχει συμβεί, τι έχει γίνει και όλα αυτά. Μας έχουν αφήσει. Όχι, είπαν ότι τους κάναν τελείως. Το άκουσες? Πήρανε εξιτήριο. Εξιτήριο γενικό από την Ολυμπιάδα πήρανε μόνο από το νοσοκομείο. Τέλος πάντων κάτι Δεν θα έπαιξε. συμμετέχουν, οπότε σταματάει και ναι. Δεν θα γίνει το ντόπινγκ κοντρόλ γιατί δεν θα είναι. Δεν θα πάρουν μέρος. Φάσισε η Επιτροπή να μην συμμετέχουν. Τέλος πάντων, τι έγινε, τι δεν έγινε, οπότε σταματάει εκεί το θέμα. Πάμε σε ένα πολύ ωραίο θέμα, ώστε να σου ανεβάσω τα αίματα τώρα. Πέγκι Ζήνα. Ωραιότατα. Το μήλο κάτω από τη μιλιά. Σαν άνθρωπο. Είναι πολύ ωραία και σαν άνθρωπος και σαν εμφάνιση Πολύ στο καλό μαγαζί χαρακτήρα της. φαίνεται, δεν την ξέρω από κοντά, αλλά από ό,τι δείχνει πρέπει να είναι πολύ καλό παιδί. Και είναι φοβερή, πολύ καλή στη δουλειά της. Εγώ Και θυμάμαι. καλή στη δουλειά της και στα άλλα της. Μπράβο της. Εγώ της δίνω. Ζήνα που δεν θα με βλέπεις, δεν θα με δεις βέβαια, αλλά εγώ θα δίνω τα συγχαρητήρια. Μπράβο, είσαι αστέρι. Η οποία είναι παντρεμένη. Δεν είναι παντρεμένη, Αραβωνιασμένη με τον Γιώργο Λύρα. Αυτό τώρα το μαθαίνω. Η οποία μπορώ να σου πω, μπαμπά, ότι έχουμε πάει στην Αθήνα αργά τώρα τη νύχτα 3 η ώρα. Είμαστε σε ένα ταβερνάκι, καθόμαστε, ξέρω εγώ και αυτά. Έχουν ανάψει τα αίματα, λέμε να πάμε μπουζούκια. Και πάμε στην Άννα Βύση, η οποία 3 η ώρα είναι κλειστά. Και πάμε δίπλα στην Πέγκι Ζήνα και μας κρατάει η Πέγκι Ζήνα με γεμάτο όμως το μαγαζί μέσα, μέχρι 5.30-6 παρά το πρωί. Γεμάτο όμως το μαγαζί. Δεν έπεφτε καρφίτσα. Εμείς μπήκαμε. Τώρα στο Διευγένη, διπλά. Ναι, ακριβώς διπλά. Πολύ. Η οποία ξέρεις όμως ότι η μαμά της ήταν τραγουδίστρια. Ναι. Η μαμά της Ζήνας είναι πολύ μικρή, είναι 30 χρονών, η Πέγκι Ζήνα. Η μαμά της ήταν και αυτή στο τραγούδι, όπως και η θεία της, και είχαν κάνει και μεγάλη επιτυχία στο χώρο. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Και πάντα για να ξεκινήσει κάτι καινούριο στην καριέρα της, στη ζωή της και όλα αυτά, πάντα συμβουλεύεται τη μητέρα της. Την οποία τη λένε και Στέλλα. Αυτό το όνομα άστο, δεν θέλω να το μεταχειρίζομαι γιατί θα κάνω σοκ. Εντάξει, λοιπόν, εδώ, άλλο, ορίστε, να σου ανάψω κι άλλο τα αίματα. Το Fame Story το θυμάσαι? Fame Story, αν το θυμάμαι, λέει, για λέει. Ωραία. Η Καλομήρα ήταν η πρώτη που βγήκε. Είπε τον τελικά στη Δέσποινα Βανδύ, η Καλομήρα στη Δέσποινα Βανδύ της είχε κάνει μια πρόταση η Δέσποινα Βανδύ για να συνεργαστούν. Ναι. Της είχε κάνει όμως και το πρωινό καφέ. Κοίτα σε δίλημμα τώρα η Καλομήρα. Και σου λέει τι θα κάνω, πρωί ή νύχτα. Αποφάσισε και αυτή θα συνδυάσει και τα δύο. Δηλαδή. Σου λέει θα πηγαίνω το πρωί στο καφέ, το βράδυ στα μπουζούκια. Θα παρουσιάζει καφέ, πρωινό καφέ. Θα συνεργαστεί με την Ελένη Μενεγάκη, αλλά τώρα. Δεν ξέρω. Το πρωί, στο Μενεγάκη. Τι να κάνουμε αυτό, ήθελε αυτό έκανε. Show woman σου λέει δηλώνει. Άλλος εδώ στην Ελλάδα, παπά. Θείο. Ό,τι δηλώσεις είσαι. Show woman δηλώνει. Έχει πολύ καλή άβρα. Είναι ένα παιδί. Θετικός άνθρωπος, πολύ μικρή. Είναι πολύ αληθινό, πολύ καλό παιδί φαίνεται και εντάξει, στείνεται ωραία, ξέρει που είναι και μπροστά. Εντάξει, έχει μεγαλώσει στην Αμερική, έχει ζήσει. Πρέπει να είναι προηγμένη η σκέψη της τεχνολογίας, οπότε πρέπει να δένει τα κανάλια μέσα. Και με τη Μενεγάκη, άμα κάτσει. Να δένει, έχει τα περαμέντο, είναι και οι δύο καλά παιδιά και θα έχουν καλό αποτέλεσμα. Και για τον Terence Quinn, ο οποίος λέει. Υπάρχει περισσότερο για παρουσιάστηκε παρά για τραγούδι. Νομίζω. Κάποια στιγμή θα αφήσει το βράδυ και τη νύχτα και θα πηγαίνει το πρωί. Τέλος πάντων, ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει πυροσβέστη του Terence Quinn. Και ποιο θέμα? Για το Βαλάντι και την αγαπημένη του την Έλενα Γκρέκου, οι οποίοι δεν έχουν ένα μωράκι, δεν έχουν παντρευτεί ακόμα. Και μπήκε στη μέση να τους λύσει, ξέρεις, να τους. Και δεν έχουν παντρευτεί ακόμα. Όχι, δεν παντρεμένοι. Ακόμα έτσι τουλάχιστον εδώ πέρα. Αυτά εδώ τα προσπερνάμε, δεν είναι για όλους. Για όλους, τι είναι αυτό? Στο πρεπεδάκι μου που είσαι εσύ τέτοιο κάθεσαι. Χρυσό μετάλλιο στο κρεβάτι. Δεν μας ενδιαφέρει πρωί-πρωί. Όχι. Ορίστε.
Το περιοδικάκι που είναι μέσα, τι είναι αυτό το περιοδικάκι που είναι μέσα αυτό? Αυτό είναι Star Week. Star Week, το οποίο τι έχει μέσα, μήπως έχει τίποτα για... Λοιπόν, έχει πλανητικά λέει.